Ας το παραδεχτούμε. Η μνήμη μας είναι χάλια. Πού είναι η μάνα μου? Ξεχνάμε ονόματα, κωδικούς, ημερομηνίες ή ψάχνουμε τα κλειδιά μας ενώ τα κρατάμε στο χέρι μας. Πώς θα σου φαίνονταν όμως αν σου έλεγα πως όλοι μας μπορούμε να αποκτήσουμε τέλεια μνήμη με τις τεχνικές που θα παρουσιάσω σε αυτό το βίντεο? Πρόσφατα που λέτε, διάβασα ένα βιβλίο για τη μνήμη και έμαθα πως οι πρωταθλητές της μνήμης, ναι, υπάρχει τέτοιο άθλημα, καταφέρουν να θυμούνται χιλιάδες τυχαίους αριθμούς ή μια ανακατεμένη τράπουλα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Ετοιμάσου λοιπόν να χακάρουμε τον εγκέφαλό σου. Θα σου μάθω όλες τις τεχνικές της μνήμης που έμαθα για να μην γίνεις ποτέ η Ντόρη της παρέας και εννοείται πως θα το συνδυάσουμε και με λίγη Disney. Όσο για την τράπουλα, μείνε μέχρι το τέλος γιατί θα προσπαθήσω να απομνημονεύσω κι εγώ μία on camera. Ελπίζω να τα καταφέρω και να μην γίνω ρεζίλη. Πρώτη φορά το κάνω δημόσια. Το παλάτι της μνήμης είναι η πιο βασική μνημονική τεχνική που υπάρχει. Πρόκειται για μια τεχνική που χρησιμοποιούνταν σχεδόν από όλους στην αρχαία Ελλάδα και την αρχαία Ρώμη, τότε που οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να θυμηθούν τα πάντα ανοίγοντας το κινητό τους, το Google ή το ChatGPT. Ο εγκέφαλός μας πρακτικά είναι άθλιος στο να θυμάται λίστες, αριθμούς, αφηρημένες έννοιες ή γενικά βαρετά δεδομένα. Ωστόσο, είναι εξαιρετικός στο να θυμάται τοποθεσίες και χώρους. Σκέψου το. Μπορείς να περπατήσεις στο σπίτι σου με κλειστά μάτια. Έτσι δεν είναι? Ξέρεις ακριβώς πού είναι το μπάνιο, το δωμάτιό σου, η κουζίνα, και αν θέλετε να το πάμε και λίγο παραπέρα, ξέρεις ακριβώς πού είναι ο φούρνος μικροκυμάτων, ο βραστήρας, η τοστιέρα, η κουζίνα, το ψυγείο, μέσα στην κουζίνα σου. Αυτό λοιπόν λέγεται χωρική μνήμη και λειτουργεί και με χώρους που έχουμε επισκεφθεί ελάχιστες φορές, όπως το σπίτι ενός φίλου ή ένα ξενοδοχείο. Συνδυάζοντας τη χωρική μαζί με την οπτική μνήμη, θα έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Ας τα δοκιμάσουμε στην πράξη. Έστω ότι έχουμε αυτά τα 10 πράγματα που θέλουμε να πάρουμε από το σούπερ μάρκετ. Μην προσπαθείς να τα παπαγαλίσεις για να τα θυμάσαι. Δεν χρειάζεται. Έτσι κι αλλιώς, ό,τι παπαγαλίζουμε μετά από λίγο το ξεχνάμε. Για παλάτι της μνήμης μπορείς να χρησιμοποιήσεις το σπίτι σου, το δωμάτιό σου ή ένα οποιοδήποτε άλλο μέρος που γνωρίζεις πολύ καλά, αρκεί να αποφασίσεις από πριν ποιοι θα είναι οι 10 σταθμοί όπου θα βάλεις τα αντικείμενα. Για τις ανάγκες του βίντεο, εγώ θα χρησιμοποιήσω το δωμάτιο του Άντι. Ορίζουμε τους σταθμούς μας από τα αριστερά προς τα δεξιά όπως μπαίνουμε στο δωμάτιο. Έτσι έχουμε τη σιρταριέρα, το κομοδίνο, το κρεβάτι, τα ράφια εδώ πέρα, τον πίνακα με τις ζωγραφιές, το κουτί με τα παιχνίδια, το γραφείο, την καρέκλα, το κομοδίνο της Μόλι και τέλος την κούνια της Μόλι. Εννοείται πως αν χρειαζόμασταν περισσότερα αντικείμενα, μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε είτε περισσότερα αντικείμενα που υπάρχουν ήδη στο δωμάτιο όπως το ρολόι και το ραφάκι εδώ πέρα, είτε να αλλάξουμε δωμάτιο. Τώρα, ξεκινάμε τους συνδυασμούς της λίστας του σούπερ μάρκετ με τους σταθμούς του παλατιού της μνήμης μας. Μπαίνουμε νοερά στο δωμάτιο και ανοίγουμε τη σιρταριέρα η οποία είναι γεμάτη γάλα. Στάζει γάλα από παντού. Ρουφάμε και λίγο με ένα καλαμάκι. Να ξέρετε, όσο πιο παράξενη, αστεία ή γλαφυρή γενικά η εικόνα, τόσο το καλύτερο. Μην βάλετε κανέναν περιορισμό στο τι θέλετε να φανταστείτε. Αρκεί να σας βοηθήσει να το θυμάστε. Συνεχίζουμε με το κομοδίνο, το οποίο είναι φτιαγμένο από βρασμένο ρύζι. Μπορούμε να το φανταστούμε έτσι λίγο να κολλάει κιόλας, να είναι σαν σούπα. Το ίδιο και το φωτιστικό από πάνω του. Κόβουμε ένα κομμάτι με τη χούφτα μας από το κομοδίνο και δοκιμάζουμε. Και είναι ανάλατο. Στον τρίτο σταθμό έχουμε το κρεβάτι, το οποίο αντί για κουβέρτα και μαξιλάρι έχει μια τεράστια νοστιμότατη σοκολάτα γάλακτος. Αρχίζει βέβαια να λιώνει, έχουμε ξαπλώσει πάνω της και λερωνόμαστε, κολλάει πάνω μας αηδίες. Τέλος πάντων, αξίζει γιατί είναι νόστιμη. Στα ράφια δίπλα από το κρεβάτι υπάρχουν μόνο μήλα. Δεν είναι κόκκινα όμως, είναι μπλε. Πιάνουμε και μυρίζουμε ένα μπλε μήλο και παρατηρούμε ότι είναι απαλό και μυρίζει τέλεια, σαν κανονικό μήλο. Απλώς είναι μπλε για κάποιο λόγο. Να ξέρεις, όσες περισσότερες αισθήσεις συνδυάζουμε, τόσο πιο εύκολο είναι να θυμόμαστε την εικόνα που δημιουργούμε. Στον πίνακα με τις ζωγραφιές υπάρχουν καρφωμένα τεράστια απορρυπαντικά πλυντηρίου, που έχουν την υφή της σκόνης του πλυντηρίου πάνω τους ή το υγρό. Ό,τι προτιμάτε. Και εννοείται πως μυρίζουν φρεσκάδα. Ανοίγουμε το κουτί με τα παιχνίδια και είναι γεμάτο μέχρι πάνω με αυγά. Κατά λάθος παραπατάμε και πέφτουμε μέσα. Σπλάτς! Γίναμε χάλια. Όχι εντάξει, ευτυχώς ήταν βρασμένα. Στο γραφείο πάνω βρίσκεται χυμένη ζάχαρη, ένα βουνό από ζάχαρη. Παίζουμε με τη ζάχαρη σαν να είναι άμμος και φτιάχνουμε τη λέξη subscribe, ας πούμε. Σε ευχαριστώ πολύ αν έχεις κάνει εγγραφή παρεμπιπτόντως, είναι δωρεάν και δεν παχαίνει. Η καρέκλα του γραφείου είναι φτιαγμένη από φέτα. Καθόμαστε στην κρύα φέτα και λερωνόμαστε από τα ζουμιά της. Χαλάλι όμως γιατί είναι φέτα. Και νόστιμη μάλιστα, γιατί εννοείται πως τη δαγκώσαμε για να δοκιμάσουμε. Μπορείς να φανταστείς ότι λείπει ένα μεγάλο κομμάτι από τη γωνία της, γιατί το έφαγες. Στο ροζ κομοδίνο της Μόλι υπάρχει πάνω ένα τεράστιο σαμπουάν που τρέχει σαν συντριβάνι. Μας πιτσιλάει στα μάτια και μας τσούζει. Μας τσούζει πολύ. Και τέλος, στην κούνια έχουμε φακές. Είναι γεμάτη μέχρι πάνω με μαγειρεμένες φακές και εννοείται ότι θα ρίξουμε μια βουτιά, έτσι. Αηδίες. Όταν κάνετε μακροβούτι, μην ανοίξετε τα μάτια σας μέσα στις φακές.
Τώρα, χωρίς να πας πίσω το βίντεο, θα δεις ότι ξαναπερνώντας νοερά από το παλάτι της μνήμης που δημιουργήσαμε, είτε το δωμάτιο του Άντι, είτε ό,τι χρησιμοποίησες, μπορείς να θυμάσαι και τα 10 αντικείμενα της λίστας. Δουλεύει από την πρώτη φορά, αρκεί να δημιούργησες όντως τις εικόνες στο παλάτι της μνήμης. Εννοείται ότι με λίγη εξάσκηση θα δημιουργήσεις πιο γρήγορα και πιο εύκολα εικόνες που θα σου μένουν για ό,τι μα ό,τι θες. Ναι, δουλεύει και για την ιστορία, να ξέρετε. Σου έχει τύχει ποτέ να δεις κάποιον και να πεις «Θυμάμαι το όνομά σου, αλλά όχι το πρόσωπό σου»? Δεν νομίζω, αλλά το αντίθετο πάρα πολλές φορές. Και αυτό γιατί θυμόμαστε πιο εύκολα όσα βλέπουμε. Πώς μπορείς όμως να θυμάσαι τα ονόματα όσων συναντάς? Υπάρχουν δύο απλοί τρόποι που μπορείς να χρησιμοποιήσεις από σήμερα κιόλας. Έστω ότι γνωρίζεις κάποιον που το λένε Κωνσταντίνο, έναν που το λένε Βαγγέλη και μία που τη λένε Αφροξυλάνθη. Σκοπός σου είναι να μετατρέψεις το κάθε όνομα σε μία εικόνα που θα περιλαμβάνει το κάθε άτομο. Φαντάζεσαι τον Κωνσταντίνο να έχει ένα τεράστιο κότσο από το χαϊδευτικό του Κωνσταντίνος Κότσος. Ή τη συντομία του Κόνος, θα μπορούσε να έχει ένα κόνο στο κεφάλι του. Θέλει λίγη δημιουργικότητα. Το Βαγγέλη μπορεί να το φανταστείς, ας πούμε, να φοράει ένα πολύ ψηλό ζιβάγκο. Από το Βαγγέλης, Βάγκος, ή να τρέχει μαζί με μια Αγγέλη λύκων που αντί για φωνάζουν ου. Την Αφροξυλάνθη φαντάζομαι την, ας πούμε, να βρίσκεται στον αφρό της θάλασσας πιασμένη από ένα ξύλο με λουλούδια. Αφροξυλάνθη. Όσο πιο χαρακτηριστική εικόνα, τόσο πιο εύκολα θα τη θυμάσαι. Αυτός είναι νόμος. Τι γίνεται όμως τώρα με ονόματα που δεν μπορούμε εύκολα να σκεφτούμε λογοπαίγνια ή να δημιουργήσουμε εικόνες με αυτά? Π.χ. γνωρίζουμε μία Ελένη. Πάλι το ζητούμενο είναι να δημιουργήσουμε μία έντονη εικόνα. Επομένως, μπορούμε να φανταστούμε μία άλλη Ελένη που ξέρουμε ήδη να γαργαλάει, να αγκαλιάζει ή να βάζει τρικλοποδιά στην Ελένη που μόλις γνωρίσαμε. Και στις δύο περιπτώσεις που περιγράψαμε, όταν θα δεις ξανά το νέο πρόσωπο που γνώρισες, θα σου έρθει στο μυαλό η εικόνα που δημιούργησες και θα θυμηθείς αμέσως το όνομά του. Δοκιμάστε το την επόμενη φορά που θα γνωρίσετε κάποιον καινούριο και γράψτε μου στα σχόλια πώς τα πήγατε. Το μείζον σύστημα θα σε βοηθήσει να θυμάσαι οποιονδήποτε αριθμό θέλεις, όσο μεγάλος κι αν είναι. Είναι πολύ χρήσιμο, αλλά απαιτεί και περισσότερη εξάσκηση. Οι αριθμοί, όπως ξέρεις, είναι αφηρημένοι. Κάπως έτσι φαντάζομαι έναν αφηρημένο αριθμό. Το 7 δεν σου θυμίζει τίποτα. Δεν έχει γεύση, δεν μυρίζει, δεν μπορεί να το κουμπίσεις, εκτός και αν το μεταμφιέσουμε. Κάθε αριθμός από το 0 έως το 9 αντιστοιχεί σε ένα σύμφωνο. Μην πανικοβάλλεσαι, μπορείς να κάνεις ένα screenshot ή να σημειώσεις αυτό το πίνακα και να προσπαθήσεις φυσικά να θυμάσαι όλους τους συνδυασμούς. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Με 2 ή περισσότερα νούμερα πλέον μπορείς να σχηματίσεις λέξεις. Π.χ. ο αριθμός 32 μπορεί να γίνει η λέξη μάνα και να φαντάζεσαι τη μαμά σου. Το 58 να γίνει λάβα και ο αριθμός 174 να γίνει δοκάρι. Για να θυμάσαι λοιπόν τον αριθμό 32, 58, 174, μπορείς να φανταστείς τη μαμά σου να την κυνηγάει λάβα και να προσπαθεί να σκαρφαλώσει ένα δοκάρι. Αυτή η παράξενη εικόνα θα μας κάνει να θυμόμαστε τον αριθμό 32, 58, 174. Για να θυμάσαι τα γενέθλιά μου που είναι στις 6 Φεβρουαρίου, μπορείς να φανταστείς το Τζίνι να μου φέρνει μια τούρτα στα μούτρα. Πάντα θέλουμε χαρακτηριστικές εικόνες. Ή πες πως θέλεις να θυμάσαι πότε έγινε η μικρασιατική καταστροφή. Αντί να συγκρατήσεις το 1922 που είναι αφηρημένο, μπορείς να φανταστείς ότι κλωτσάς ένα τόπι και πετυχαίνεις την ονά σου στο πρόσωπο. Ξαναλέω, θέλει εξάσκηση το συγκεκριμένο, αλλά αξίζει full. Σκέψου ότι να σημειώνεις ένα τηλέφωνο, να σχηματίζεις απλά 4-5 λέξεις στο μυαλό σου και με αυτές τις 5 λέξεις να φτιάχνεις μια μικρή ιστοριούλα και να τις θυμάσαι για πάντα. Τώρα, όπως είπα και στην αρχή, θα δοκιμάσω να απομνημονεύσω αυτή την ανακατεμένη τράπουλα και να σου πω ένα-ένα τα χαρτιά. Λοιπόν, θα κοιτάζω κάθε χαρτί για λίγα δευτερόλεπτα και μετά θα το γυρίζω και θα το αφήνω εδώ μπροστά μου ανάποδα. Οπότε δεν θα το δω δεύτερη φορά για να προσπαθήσω να το ξαναθυμηθώ. Ξεκινάμε. Προτού σας παρουσιάσω τις τεχνικές πίσω από την απομνημόνευση της τράπουλας, θα ήθελα να ξεκαθαρίσω πως δεν το δείχνω ούτε για να κάνω επίδειξη, ούτε για να φανώ έξυπνος. Ο μόνος λόγος είναι για να σας αποδείξω ότι γίνεται και ότι αφού μπορώ εγώ, ένας τυχαίος που δεν έχει ασχοληθεί ποτέ του με τη μνήμη του, μπορείτε κι εσείς. Οπότε, έχουμε και λέμε. Προφανώς τα χαρτιά της τράπουλας είναι αφηρημένες έννοιες. Δεν μπορεί το μυαλό μας να τα συγκρατήσει, αν όντως προσπαθήσουμε να τα θυμόμαστε ως έχουν. Οπότε πάλι πρέπει να τα μετατρέψουμε σε κάτι που μας είναι οικείο. Αυτό που έχω κάνει ως εξάσκηση για να μπορώ να θυμάμαι μια ανακατεμένη τράπουλα, ουσιαστικά είναι να συνδυάσω κάθε χαρτί με έναν χαρακτήρα της Disney, μιας και τους ξέρω αρκετά καλά. Για παράδειγμα, όλες οι κούπες είναι οι καλοί, όλα τα καρό είναι οι βοηθοί των καλών, τα μπαστούνια είναι οι κακοί και τα σπαθιά είναι οι βοηθοί των κακών. Για εμένα, κάθε αριθμός αντιστοιχεί στη χρονιά που κυκλοφόρησε μια ταινία. Για παράδειγμα, το 7 είναι η ταινία του Ηρακλή, επειδή κυκλοφόρησε το 1997.
Άρα για κούπα έχουμε τον Ηρακλή, για καρό τον Φιλ, για μπαστούνι τον Άδη και για σπαθί τον Πόνο και τον Πανικό. Επίσης, αν θες να το δοκιμάσεις κι εσύ, θα χρειαστείς ένα μεγάλο παλάτι μνήμης με 52 σταθμούς ή με 17 αν χωρίσεις τις κάρτες σε τριάδες. Προσωπικά, ας πούμε, φτιάχνω μια ιστορία με χαρακτήρες της Disney στο πατρικό μου. Και το πολύ εντυπωσιακό είναι ότι μπορώ να ταξιδέψω στο παλάτι της μνήμης ανάποδα και να πω τις κάρτες με την ανάποδη σειρά. Περίπου για να το καταφέρω μου πήρε 2 με 3 μέρες με μισή ώρα εξάσκηση την ημέρα. Καλό είναι να ξεκινήσεις με λίγες κάρτες και πολλούς σταθμούς και σιγά σιγά με εξάσκηση θα μπορείς να αυξήσεις τις κάρτες που θέλεις να θυμάσαι και να μειώσεις τους σταθμούς τους οποίους τις αποθηκεύεις. Προφανώς δεν είναι υποχρεωτικό να χρησιμοποιήσετε κι εσείς χαρακτήρες της Disney. Κάποιοι χρησιμοποιούν διάσημους, άλλοι πρόσωπα της οικογένειάς τους, οτιδήποτε θέλεις πρακτικά, αρκεί να ταυτίσεις όντως το κάθε χαρτί με το πρόσωπο που φαντάζεσαι. Και αφού τελειώσαμε, εδώ είναι ο χρόνος που μου πήρε για να τη θυμάμαι. Θα σας δείχνω μία-μία τις κάρτες. Πριν τις δω, θα τις αποκαλύπτω μετά και αν είναι σωστή, προχωράμε παρακάτω. 3 μπαστούνι. Q καρό. J καρό. Έχω πολύ άγχος αυτή τη στιγμή, να ξέρετε. 9 σπαθί και 9 καρδιά. 8 σπαθί. 4 καρό. 5 σπαθί. Q σπαθί. Έχω πάρα πολύ καιρό να άγχος έτσι. Σε φίλους που το έχω δοκιμάσει δεν είχα τέτοιο άγχος. 3 καρό. 2 σπαθί και J καρδιά. 2 μπαστούνι. Το 4 καρδιά, το κούπα. 5 την ανάποδη καρδιά, τη μαύρη, τώρα κόλλησε μπαστούνι. 10 σπαθί. Το 8 καρό και το 8 μπαστούνι. 7 σπαθί, το 2 καρό, 3 σπαθί. 7 καρδιά, το 10 καρό και το 4 μπαστούνι. Ο άσος καρδιά, κούπα. Και το 7 καρό, Q καρδιά, κούπα. Το 9 καρό, το 10 μπαστούνι, 2 κούπα. Ο άσος, το τριφυλάκι, το σπαθί τέλος πάντων, 6 σπαθί. Το 5 κούπα, το κάπα σπαθί. Άσος μπαστούνι, 6 μπαστούνι. J σπαθί, άσος καρό. 4 σπαθί, 6 κούπα. Λίγες μήνες ακόμα, άντε. Ανεβαίνω στον πανόροφο τώρα, στο παλάτι της μνήμης μου. 7 μπαστούνι, 6 καρό, 5 καρό. Κάπα μπαστούνι και κάπα καρό. Q μπαστούνι, 3 καρδιά. Το 8 καρδιά. 9 μπαστούνι, 10 καρδιά. Κάπα καρδιά. Και τελευταίο J. Και λέει κάνω λάθος. Όχι εντάξει. Η ανάποδη καρδιά αυτό το μπαστούνι. Πες μου, πώς σου φάνηκε? Το σίγουρο είναι ότι μπορείς να το κάνεις και εσύ, γιατί δεν υπάρχει κακή και καλή μνήμη, μόνο εξασκημένη και μη εξασκημένη. Τώρα, αν θες, μπορείς να δεις αυτό το βίντεο για να χαλαρώσεις πριν δοκιμάσεις τις τεχνικές της μνήμης. Γενικά χρειάζεται και ξεκούραση στο μυαλό. Σας ευχαριστώ όλους για την υποστήριξή σας και λέμε.